Για κάποιον ελπίζω να μην είναι αυτός. Αυτός που σου λέγω είναι ένας γαλανομάτης, μωρέ. Γαλανομάτης. Με σγουρά μαλλιά κρασέμπορος, ονόματι Αριστίδης Αγαθαγγέλου. Που μου στείλει τέτοια γυναικάρα να τη σφίξω μέσα στα στιβαρά μου πράτσα και στο δασίτριχο στήθος μου. Αυτό παρακαλώ μου το επαναλαμβάνεις. Μέσα στα στιβαρά μου πράτσα και στο δασίτριχο στήθος. Επιμένεις. Ρε εσύ με κοροϊδεύεις ρε. Κώστα μου. Κώστα. Κώστα. Έχεις δει ποτέ γυμνό? Σωτήρι μου. Μη μ' αξιώσει ο Θεός. Λέγε γρήγορα, πού είναι τα λεφτά? Πόσα σου δώσω για Πούρογλου στην Κομοτηνή? Γρόση. Γιατί? Απουσίασε. Πού? Στη Μέκα. Τι να κάνει στη Μέκα? Να προσκυνήσει. Χριστός και Απόστολος. Καλά, ο Χαϊβανίδης στην Ξάνθη. Παντρεύτηκε και σαν να μην τρελάθηκε. Από τι? Από κρεβατομουρμούρα. Έλα πάνα η φωτιά κι αστροπελέγγι. Ο άλλος ο Πονηρίδης στην Κοζάνη. Πότε τον είδες για τελευταία φορά? Είναι τριγμένος. Ήταν και η τελευταία. Γιατί? Την ημέρα που πήγα, παιδάκι μου, πήγε στο γήπεδο, έπαιζε η ομάδα του Ολυμπιακός Κοζάνης. Και λοιπόν. Έχασε λοιπόν και τον βγάλανε από μέσα 4. Καλή περονόσπορος έπεσε στους πελάτες μας. Μέγας είσαι κύριε. Καλά, ο άλλος ο Κουμπουράκος στο Γήθιο. Ο Κουμπουράκος παραλίγο να μας πληρώσει. Γιατί παρολίγο? Παιδάκι, μόλις μπήκα στο γραφείο του, μου λέει καλό στο παιδί μου. Ανοίγει το σιρτάρι, πιάνει τα λεφτά και τη στιγμή που έπιανε τα λεφτά να μου τα δώσει, θυμήθηκε ότι τον είχε στραβοκοιτάξει ένας χωριανός του. Πότε? Πριν από 20 χρόνια. Και? Λοιπόν, παιδάκι μου μανιάτερος με τα όλα του, άμα αγριοκοίταξε έτσι, φοβήθηκα, λαχτάρισα εγώ, κλείνει λοιπόν το σιρτάρι, διπλοκλειδώνει, βάζει το κλειδί στην τσέπη του, αρπάζει την κουμπούρα ο Κουμπουράκος και από εδώ πάνε κι άλλοι. Όσο τον είδατε εσείς, άλλο τόσο τον είδα κι εγώ. Ακόμα κυνηγούνται στο ταΐγητο. Πω. Αλλά πρέπει να ξέρεις κυρία μου ότι όταν με έχουν τα ανάποδα τα πράγματα, πάντα ρωτάω τη μαμά μου. Μαμά, τι να κάνω? Και αυτή με λέει πάνω το σωστό. Εμπρός. Κύριε ξενοδόχη του ξενοδοχείου. Σε παρακαλώ κύριε. Μπορώ να σε κάνω μια ερώτηση? Μάλιστα. Κύριε μου, έχουμε ζητήσει Σαλονίκη ή δεν έχουμε ζητήσει Σαλονίκη? Για να ξέρουμε τέλος πάντων τι θα γίνει το χάρι μας. Παρδώ? Μάλιστα. Παρδώ? Μάλιστα. Παρδώ? Όχι μάλιστα. Συγγνώμη κύριε. Συγγνώμη κύριε. Να σας μιλήσω κι εγώ. Παλάτι δεν είμαι για. Έχουμε παλάτι, θα με ακούσεις.